Κύριε, στέκομαι σήμερα ενώπιόν σου στην τελευταία ημέρα του χρόνου. Δεν θέλω να σου εξηγήσω, ούτε να δικαιολογηθώ, αλλά να σου καταθέσω ό,τι είμαι. Ο χρόνος που φεύγει με βρίσκει αδύναμη, άλλοτε κουρασμένη, άλλοτε ευγνώμων, άλλοτε σιωπηλή όταν θα έπρεπε να προσεύχομαι. Σου φέρνω όσα δεν πρόλαβα, όσα φοβήθηκα, όσα έκανα λάθος και όσα δεν τόλμησα καν να αρχίσω. Σου φέρνω και τις στιγμές που στάθηκες κοντά μου και εγώ δεν το κατάλαβα. Δεν έχω να σου προσφέρω κατορθώματα, μόνο μια καρδιά πληγωμένη που ακόμα ελπίζει. Το μόνο που σου ζητάω είναι να μην πάρεις το βλέμμα σου από επάνω μου, ακόμα και όταν εγώ το αποστρέφω από εσένα. Και κράτησε την καρδιά μου κοντά σου. Αν κάτι καλό γεννήθηκε μέσα μου αυτόν τον χρόνο, είναι γιατί εσύ, Κύριε, το κράτησες ζωντανό.